Το κόρνερ για τον Εργοτέλη. Ο Ρωμάνος στο δεύτερο δοκάρι. Ο Αλεξόπουλος ξανά στη φάση. Ο Λεάλ σέντρα σούτ είναι ο Ντουντού απομακρύνει. Ο Βερπακόφσκης πέφτει. Το σφυρίζει ο Μίτσιος. Πέναλτι για τον Εργοτέλη. Διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Ζαΐρι είναι πάνω στη φάση και δεν διαμαρτύρεται πάντως. Να εδώ ο Μαροκινός. Ο Βερπακόφσκης μπήκε μπροστά του. Κέρδισε καλύτερη θέση. Ξανά η φάση με τον Λετονό να κοντρολάρει. Ο Ζαΐρι πέφτει επάνω του, χάνει την ισορροπία του. Ο Μίτσιος δίπλα ακριβώς στη φάση δίνει το πέναλτι. Άτσαλο μαρκάρισμα από το Ζαΐρι. Και ενστικτωδώς πήγε πάνω του, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ήταν στην πλάτη του και μοιραίος τον έριξε κάτω. Ο Λεάλ λοιπόν απέναντι στον Πάρντο και μεγάλη ευκαιρία για τον Εργοτέλη να ανοίξει το σκορ κόντρα στη ροή της αναμέτρησης, καθώς ο Ολυμπιακός ήταν αυτός που είχε τον έλεγχο. Ο Ρουγανός έχει χάσει ένα, έχει βάλει 3 εφέτος. Λεάλ, ο Πάρντο αποκρούει. Αποκρούει ο Ισπανός και κρατάει το 0. Με τον Εργοτέλη να χάνει σπουδαία ευκαιρία να ανοίξει το σκορ, καθώς ο Λεάλ σημάδεψε τη δεξιά του γωνιά, αλλά ο Πάρντο είπε όχι. Ξανά πως έβαλε ωραία το σώμα του, έπεσε στη δεξιά του γωνιά και απομάκρυνε το σουτ του Λεάλ. Μαζί του και ο Μέλμπεργκ. Ο Ιμπαγάσα με φάλτσο, ο Ζούνιορ απομακρύνει όχι καλά. Ο Αλεξόπουλος, ο Μέλμπεργκ γυριστό γκολ. 1-0 με τον Μοδέστο να είναι αυτός που σκοράρει. Δεν ξέρω αν βρήκε η μπάλα και σε παίχτη του Εργοτέλη, αλλά νωρίς στο δεύτερο ημίχρονο ο Ολυμπιακός φαίνεται να λύνει τον γόρδιο δεσμό που του έβαλαν οι κριτικοί. Ο Μοδέστο, ο οποίος μπήκε στη φάση από τον γυριστό του Σουηδού που το έψαξε και στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου, το καταφέρει τελικά στις αρχές του δευτέρου. Εδώ βλέπετε τον Μοδέστο, ο οποίος στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Δασκαλάκη, εποφελούμενος από το γύρισμα από τον Μέλμπεργκ. Ξανά το λάθος είναι από τον Ζούνιορ. Αρχικά στη συνέχεια δεν μπορούν να απομακρύνουν. Ο Μέλμπεργκ θα γεμίσει κεφαλιά από τον Μοδέστο και το 1-0 για τον Ολυμπιακό είναι γεγονός. Για τον Πάντελης ελευθερώνει στα δεξιά για τον Μανιάτη. Με τον Βίσιο μπροστά του, ο Μανιάτης γυρίζει για τον Μοδέστο. Ο Ιμπαγάσα ωραία ελευθερώνει το Πάντελη, σουτάρει, γκολ! 2-0 για τον Σέρβο, κάθε του άγγιγμα, κάθε επαφή μυρίζει γκολ και αυτό κάνει και εδώ. Ελευθερώθηκε για 2 μέτρα, 1-2 μέτρα χρειάστηκαν για να κοντρολάρει, να γυρίσει και να στείλει την μπάλα στη δεξιά γωνιά του Δασκαλάκη και ουσιαστικά να καθαρίσει το μάτς. Ο ποδοσφαιριστής που έχει την καλύτερη αναλογία προσπαθειών και γκολ. 1 γκολ, 4 προσπάθειες για τον Σέρβο. Βλέπετε πως ωραία πήρε από τον Ιμπαγάσα. Ελευθερώθηκε, γύρισμα, τον βοήθησε και τον κοντρόλ γιατί σηκώθηκε η μπάλα. Με αποτέλεσμα να τη στείλει δίχως κόπο για την κλάση του στην γωνιά του Δασκαλάκη. Και έτσι να έχουμε το 2-0. Πάσα για τον Μιραλάς, κοντροράλι και πλασάρι για το 3-0. Πολύ καλό γκολ, πολύ καλή αστραπιά εκτέλεση από τον Βέλγο. Ένα κοντρόλ, πάσα με το αριστερό. Ο Βασιλιάς του Καραϊσκάκη, ακόμη ένα γκολ για τον Βέλγο εντός έδρας. Φτάνει τα 12 στο πρωτάθλημα, αλλά τα 9 στο Καραϊσκάκη. Τρομερός ο Κέβιν Μιραλάς, ο οποίος χρειάστηκε και αυτός ελάχιστα δευτερόλεπτα. Κοιτάξτε, τρομερή και η πάσα. Ένα κοντρόλ με το δεξί, έστω και αν του έφυγε η μπάλα στο αριστερό, κάνει και αυτό τη δουλειά του όπως πρέπει. Πλαϊνό δίχτυ για το Δασκαλάκη, δεν μπορεί να αντιδράσει. 3-0 ο Ολυμπιακός και νομίζω ότι ξέρουμε ήδη τον νικητή.